Κύριε, καλησπέρα σας. Ευρωεκλογές 2014. Πλησιάζουμε όλο και πιο πολύ κοντά στην ημέρα της κάλπης. 25 Μαΐου θα οδηγηθεί και η Κύπρος στις κάλπες για να ψηφίσει για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θα φιλοξενήσουμε όλες αυτές τις επόμενες μέρες υποψήφιους από τα κόμματα, υποψήφιους ευρωβουλευτές. Απόψε μαζί μας ο Δημήτρης Σιλούρης από τη Συμμαχία Δύση Ευρωκό, ο κύριος Παναγιώτης Σταυρινίδης από το ΑΚΕΛ και ο κύριος Γιάννης Παναγιώτου από το ΔΥΠΟ. Κύριοι, καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Η ατζέντα της συζήτησής μας είναι ανοιχτή. Θα επιχειρήσω να θέσω ενώπιον μας όλα τα θέματα της επικαιρότητας και αυτά που ενδιαφέρουν, αν θέλετε, τους πολίτες που θα προσέλθουν στις κάλπες και θέλουν να ακούσουν την άποψή σας και των κομμάτων που εκπροσωπείτε. Και θα αρχίσω, κύριε Σιλούρη, από την απόφαση το απόγευμα του ΕΔΑΔ για την αποζημίωση που καλείται, ποινή αποζημίωση που καλείται η Τουρκία να πληρώσει σε εγκλωβισμένους και συγγενείς αγνοωμένων για την ηθική βλάβη που υπέστησαν λόγω της τουρκικής εισβολής. Θεωρήθηκε από κάποιους ως ιστορική απόφαση. Θέλω και το δικό σας σχόλιο από αυτό. Είναι ιστορική απόφαση, αλλά να την αντιμετωπίζουμε ισοζυγισμένα. Έχει μια τεράστια ηθική βάση και έννοια. Είναι μια νομική νίκη που έχει την αξία μας και πολιτικά θεωρώ ότι στέλνει πολύ σημαντικά μηνύματα. Από την άλλη, είναι από τις αποφάσεις που είναι υποχρεωμένη το Συμβούλιο Υπουργών να την εφαρμόσει. Δεν είμαι σίγουρος αν θα την εφαρμόσει. Εμείς πρέπει να διεκδικήσουμε την εφαρμογή. Δεν είναι τόσο το ποσό όσο τα υπόλοιπα, αλλά τουλάχιστον θα πρέπει να πούμε από την απόφαση αυτήν και καθεαυτήν και μόνο αναδεικνύεται και η ενοχή της Τουρκίας και κατατάσσεται η Τουρκία σαν ο ένοχος σε όλη αυτή την ιστορική διαδρομή. Ναι. Βεβαίως ήδη η Τουρκία διεμήνυσε ότι δεν τη δεσμεύει η απόφαση. Διανταγού το κλειδί. Γι' αυτό είπα ότι πρέπει να έχουμε μια ισοζυγισμένη τοποθέτηση. Κύριε Σταυρινίδη, και αν θεωρείτε ότι μπορεί να αξιοποιηθεί και από εδώ και πέρα ως νομικό ή πολιτικό όπλο στη δικαίωση πλέον της Κύπρου. Ναι, μόνο χωρίς υπερβολές. Ναι. Γιατί έχω την αίσθηση ότι όποτε προτρέξαμε σε υπερβολές ως προς τη σημασία νομικών αποφάσεων, στη συνέχεια έρχονται άλλες αποφάσεις οι οποίες μπορεί να μας προσγειώνουν κάπως ανώμαλα και απότομα. Κοιτάξτε, υπάρχει το νομικό κομμάτι της απόφασης, που είναι μια καταδικαστική απόφαση, την οποία χαιρετίζουμε. Υπάρχει το ηθικό κομμάτι της απόφασης, που έχει να κάνει κυρίως με τους συγγενείς των αγνοωμένων, αλλά και τους εγκλωβισμένους, όλες αυτές τις οικογένειες που υπέφεραν για όλες αυτές τις δεκαετίες. Και φυσικά υπάρχει και το πολιτικό κομμάτι. Αφήνω εντελώς έξω την οικονομική πτυχή, γιατί για τέτοια ανθρωπιστικά ζητήματα θεωρώ ότι οποιαδήποτε προσπάθεια μέτρησης του ανθρώπινου πόνου είναι από αχρίαστη έως και έξω από τα ηθικά πλαίσια. Δεν σας κρύβω ότι και αυτός είναι ο δικός μου προβληματισμός. Δηλαδή, αν κάνει κανείς τη διαίρεση, γύρω στις 17 και κάτι χιλιάδες ευρώ αναλογούν για συγγενή αγνοούμενο. Που αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι αυτό προκαλεί σε μένα τουλάχιστον δυσφορία. Εγώ το αφήνω εντελώς εκτός, ούτε διαίρεση ούτε πολλαπλασιασμό. Το έκανα από περιέργεια. Εγώ θα συμφωνήσω ότι αν μπούμε σε αυτήν την λογική, νομίζω ότι εξευτελίζουμε πολλά πράγματα, όχι μόνο την απόφαση. Άρα πρέπει να μείνει εντελώς εκτός συζήτησης το οικονομικό κομμάτι της απόφασης. Που μένει συνεπώς η πολιτική πτυχή του ζητήματος. Ναι. Και πάλι, η άποψη μου εμένα είναι ότι δίνει ένα επιχείρημα στη δικιά μας πλευρά, που έχει να κάνει με τις ευθύνες της Τουρκίας ως προς την εισβολή και την κατοχή, αλλά και των συνεπειών που προέκυψαν από αυτήν την πράξη διαχρονικά. Αλλά ποιο μπορεί να είναι το τελικό πολιτικό αποτέλεσμα. Βρισκόμαστε ενώπιον μιας διαπραγματευτικής διαδικασίας. Έχουμε, νομίζω, οι περισσότεροι σε αυτόν τον τόπο συνειδητοποιήσει
ότι το πρόβλημα θα λυθεί με πολιτικά μέσα και όχι στα δικαστήρια, αξιοποιούμε τις όποιες νομικές αποφάσεις, δίνουν επιχειρήματα, αλλά και πάλι οι πτυχές του Κυπριακού που τίθενται σε διαπραγμάτευση είναι πολιτικές, έχουν να κάνουν με τη μελλοντική μετεξέλιξη της Κυπριακής Δημοκρατίας σε ένα ομοσπονδιακό κράτος και αυτές οι πτυχές είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες. Οποιαδήποτε συνεπώς και καταλήγω υπερβολή ως προς το εάν αυτό μπορεί από μόνο του να είναι ένας μοχλός επίλυσης του κυπριακού προβλήματος προς το δικό μας συμφέρον, θεωρώ ότι είναι μάλλον υπερβολική εκτίμηση. Ας αφήσουμε λοιπόν το οικονομικό κομμάτι και ας κρατήσουμε την ουσία του πράγματος. Δεν θα μπορούσε και στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, εφόσον μετά από πολλά χρόνια, αν θέλετε, και επισήμως θυμίζεται στη διεθνή κοινότητα ότι εδώ έγινε εισβολή. Ναι. Θα μπορούσε αυτό είναι το πολιτικό κομμάτι. Ναι. Και είναι το... Θα μπορούσε αυτό να αξιοποιηθεί στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Όταν τίθενται ζητήματα που έχουν να κάνουν με τους εγκλωβισμένους, όταν τίθενται ζητήματα που έχουν να κάνουν με την εφαρμογή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ως επιχείρημα μπορεί να σταθεί εφόσον χρησιμοποιηθεί με λελογισμένο τρόπο. Η υπερβολή, κυρία Κενεβέζου, είναι πολλές φορές που έφερε αυτόν τον τόπο ενώπιο αντίστροφων αποτελεσμάτων από αυτά τα οποία επιδιώκαμε στην αρχή. Κύριε Παναγιώτου. Μία διάσταση εν ώψη της προοπτικής λύσης του Κυπριακού, η οποία διαχρονικά δεν έχει λάβει την προσοχή που θα έπρεπε, είναι αυτή που αφορά τις πολεμικές αποζημιώσεις που η Τουρκία κανονικά πρέπει να οφείλει στην Κύπρο. Στην Κύπρο συντελείται εδώ και 40 χρόνια μια κατοχή. Οπότε έναν κράτος και ένας λαός στερείται βασικών δυνατοτήτων, έχει κάποια συγκεκριμένα διαφυγόντα κέρδη λόγω αυτής της κατάστασης και επιπρόσθετα εν ώψη λύσης του Κυπριακού και επανένωσης της Κύπρου θα υπάρχει ένα συγκεκριμένο οικονομικό κόστος. Και αυτόν το κόστος δεν πρέπει να κληθούν να το πληρώσουν οι Κύπριοι πολίτες, είτε Ελληνοκύπριοι είτε Τουρκοκύπριοι, οι οποίοι πλήττονται από την εισβολή και από την κατοχή. Αλλά αυτόν το κόστος ακριβώς πρέπει να το πληρώσει η Τουρκία. Γι' αυτό και συζητώντας το Κυπριακό και αναζητώντας λύση του Κυπριακού, δεν πρέπει να μας διαφεύγει ότι χρειάζεται να απαιτούμε στα πλαίσια συμφωνημένης λύσης και η Τουρκία να αναλάβει την ευθύνη του οικονομικού κόστους που της αναλογεί. Υπενθυμίζω ότι το 2004, εν ώψη τότε του δημοψηφίσματος για το σχέδιο Ρανάν, όταν έγινε προσπάθεια εξέβρεσης χρημάτων από δωρητές για στήριξη οικονομικά της λύσης του Κυπριακού, υπήρχαν πολύ μεγάλες δυσκολίες. Πόσο δε μάλλον σήμερα με την παγκόσμια οικονομική κρίση και τα προβλήματα που υπάρχουν. Οπότε θεωρώ ότι η πλευρά μας πρέπει οπωσδήποτε πολύ σύντομα να θέσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων για αυτήν την πτυχή, η οποία κακώς δεν έχει τεθεί μέχρι σήμερα. Είναι τώρα ευκαιρία λοιπόν, θεωρείτε? Διαχρονικά ήταν υποχρέωση δική μας και τώρα με αυτήν την απόφαση είναι μια ευκαιρία η οποία πρέπει να αξιοποιηθεί. Και επειδή αναφερθήκατε στο 2004, σας θυμίζω ότι αυτό το κομμάτι το οικονομικό, επειδή η Κυπριακή Δημοκρατία ευημερούσε τότε, ήταν ένα από τα κριτήρια που κάποιος τους επηρέασε, δηλαδή ότι θα επομίζονταν οι Ελληνοκύπριοι ένα μεγάλο οικονομικό βάρος, ούτως ώστε να εξισορροπηθούν τα πράγματα με την άλλη κοινότητα. Ήταν εξασφαλισμένο αυτό. Ήταν να μας βρουν 16-17 δις, αν θυμάστε τότε. Δεν είμαι σίγουρο ότι αυτό τελείωνε. Και σας θυμίζω ότι το συζητούσαν οι πολίτες τότε. Έγινε προσπάθεια και μας έδωσαν μισό δις, 1,5 δις πόσο. Λοιπόν, θέλετε να σχολιάσετε κάτι άλλο σε σχέση με αυτό, κύριε Σιλούρη? Biden έρχεται στην Κύπρο. Εκφράζεται έκπληξη από κάποιους. Να συνδυάσω το προηγούμενο όμως με την Ευρώπη. Ξέρετε, αυτή την Ευρώπη την οποία δεν θέλουμε, κάποιοι είμαστε διστακτικοί, έχουμε ευρωφοβίες κτλ. Από την Ευρώπη πήραμε αυτή την απόφαση. Θα πάρουμε και άλλες αρνητικές, θα πάρουμε και παράλληλες, ίσως ακόμα και εχθρικές, αλλά είναι η Ευρώπη, είναι εκεί που σχεδιάζουμε το μέλλον μας, είναι εκεί που βρισκόμαστε. Γι' αυτό πρέπει να αποφασίσουμε να αξιοποιούμε αυτόν τον χώρο. Δεν ξεχνούμε ότι έχουμε ευρωεκλογές. Θα μπορούσε κάποιος να σας πει ότι εκεί είναι δικαστικές οι αποφάσεις που λαμβάνονται, είναι μια άλλη εξουσία, δεν είναι πολιτικές. Ούτε ευρωφοβίες έχουμε εμείς, ούτε ευρωλαγνίες έχουμε. Έχουμε μια δημιουργικά κριτική στάση απέναντι στα τεκτενόμενα. Πολύ καλό αυτό. Χαίρομαι που το αναγνωρίζετε. Να πω ότι αυτές οι αποφάσεις
Ξέρετε, όταν πάρθηκε η απόφαση για να χρησιμοποιούνται το καθεστώς των κατοχικών και να έχει δικαστήρια και επιτροπές για τις περιουσίες, όλοι λέγαμε ότι ήταν πολύ πολιτική απόφαση. Και βεβαίως ήταν. Είτε μας αρέσει είτε όχι και κακώς, πολλές από τις νομικές αποφάσεις έχουν και χρειά πολιτική. Δεν είναι απλά και μόνο νομικές. Θα πάμε στον Biden. Κοίταξε, όλον αυτόν το κλίμα που βλέπουμε εδώ και ένα χρόνο είναι πεντακάθαρο ότι μας δείχνει ότι υπάρχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον από τις Ηνωμένες Πολιτείες για το Κυπριακό, για την περιοχή και ειδικά για το Κυπριακό. Αυτό το ενδιαφέρον, αν θέλουμε να είμαστε πραγματιστές, δεν είναι ενδιαφέρον οποιοδήποτε φίλου μας για το συμφέρον μας. Είναι ενδιαφέρον φίλων μας για το δικό του συμφέρον. Από την άλλη, δεν πρέπει να το αντιμετωπίζουμε με φοβία, πρέπει να βρούμε τους τρόπους να το αξιοποιήσουμε αυτόν το ενδιαφέρον. Και υπάρχουν τρόποι και πιστεύω ότι αξιοποιώντας αυτόν το αμερικάνικο ενδιαφέρον, εάν σταθούμε σωστοί και με σωστές προσεγγίσεις και τεκμηριωμένα σε κάποια πράγματα, στο τέλος της ημέρας μπορεί να κερδίσει η Κύπρος. Είναι η ενέργεια που ενίσχυσε αυτό το ενδιαφέρον, αν θέλετε, το αναζωπήρωσε. Βεβαίως, δεν είναι τα για να βλέπουμε τα πράγματα, ναι. Να τα βλέπουμε τα πράγματα με την πραγματικότητα. Δεν είναι ούτε από συναισθήματα, ούτε διότι άξαφνα μας αγάπησα. Υπάρχει το ενδιαφέρον για την ενέργεια. Το ενδιαφέρον για την ενέργεια γίνεται πιο επιτακτικό μετά από το ζήτημα της Κριμαίας και της Ουκρανίας γενικότερα και των αναγκών που έχει η Ευρώπη. Επομένως, αυτό το ενδιαφέρον είναι έναν ενδιαφέρον χρήσιμο και πολύ επικίνδυνο ταυτόχρονα. Χρειάζεται. Είναι θέμα χειρισμών, λοιπόν. Πολλούς χειρισμούς. Πολύ καλός χειρισμός. Είτε Σταυρινίδη. Ούτε φίλος, ούτε εχθρός. Ένα αντιπρόεδρος της υπερδύναμης των ΗΠΑ της Αμερικής. Κοιτάξτε, νομίζω ότι ως χώρα αλλά και ως ελληνοκυπριακή κοινότητα ανέκαθεν επιδιώκαμε την εμπλοκή του ξένου παράγοντα, γνωρίζοντας και τις διεθνείς πτυχές του Κυπριακού. Και το γεγονός ότι μέσα από μια επικοδομητική εμπλοκή στο κυπριακό πρόβλημα, αλλά επικοδομητική, μπορεί να σπρώξουν τα πράγματα προς τα μπροστά. Γιατί και εμείς θέλουμε λύση. Η επικοδομητική βλέπε προς άγκυρα, αυτό θέλετε να πείτε, δηλαδή. Θέλω να πω με έναν τρόπο πάντως που να μην αντιστρατεύεται τα συμφέροντα του κυπριακού λαού, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Αυτό θέλω να πω. Συνεπώς τι μένει? Μένει να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η επίσκεψη. Αν δεν κάνω λάθος, έρχεται λίγες μέρες πριν από τις εκλογές. Δεν θα μπω σε αυτήν τη συζήτηση, αλλά αναμένουμε να δούμε τον τρόπο με τον οποίο αυτή θα εκδηλωθεί. Γιατί το συνδέεται με τις ευρωεκλογές? Θεωρείτε ότι είναι και μια επικοινωνιακή κίνηση από την πλευρά της κυβέρνησης? Ο Γενικός Γραμματέας του Αγγέλ το έκανε. Τώρα δεν έχει γίνει αυτή η συζήτηση. Αντίθετα. Λέω λοιπόν ότι αναμένω να δω τον τρόπο με τον οποίο θα εκδηλωθεί. Το Κυπριακό πρέπει να λυθεί. Και εμείς επιδιώκουμε τη λύση του Κυπριακού μέσα στα πλαίσια τα οποία έχουν συμφωνηθεί. Αναγνωρίζουμε ότι η διεθνής κοινότητα επίσης επιδιώκει μια λύση μέσα σε αυτό το πλαίσιο, αυτό που έχουμε ονομάσει διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Φαντάζομαι ότι όλοι μας συμφωνούμε σε αυτό το τραπέζι ότι αυτό είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα λυθεί. Όχι, εγώ δεν συμφωνώ, αλλά άμα τα καταφέρετε, εγώ θα σας χειροκροτήσω. Ήταν λύση να γυρέψουμε, κύριε Σουλτούδη. Τη λύση που θα γυρέψουμε. Η λύση που θα γυρέψουμε έχει αποφασίσει. Όχι, συμφωνήσαμε στο Εθνικό Συμβούλιο επί Χριστόφια ένα συγκεκριμένο περίγραμμα. Όταν το καταφέρουμε αυτό το περίγραμμα, εσείς κάνετε. Αλλά το κόμμα για το οποίο είστε υποψήφιος διαφωνεί με τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Πηγαίνετε να απορρίψετε τη διζωνική ομοσπονδία στον κύριο Biden και να δούμε τι θα σας πει. Δηλαδή και το ΔΙΚΟ και το ΑΚΕΛ να καταλάβω ότι. Το ΑΚΕΛ ξεκάθαρο, εγώ μιλάω. Συμφωνείτε με την ομόφωνη απόφαση του Σεπτεμβρίου του 2009 ή όχι? Συμφωνούμε ότι το πλαίσιο είναι ξεκάθαρο, κύριε Σιλούρη. Η λύση του Κυπριακού θα επιτευχθεί μέσα σε αυτό το οποίο και πάρα πολλές συμφωνίες συμφωνείτε υπάρχουν, με το πλαίσιο αλλά και το που κοινό ανακοινωθεί. Συμφωνείτε με το πλαίσιο που αποφασίσαμε? Καλά, στο κοινό ανακοινωθεί είναι που λέει.
Κύριε Σιλούρη, εσείς διαφωνείτε δηλαδή με τις διαπραγματεύσεις που κάνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας? Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αναζητεί λύση της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Που κι εσείς όταν είσαστε στο Δημοκρατικό Συναγερμό αυτόν επιδιώκατε. Τώρα που επανήλθατε στο Δημοκρατικό Συναγερμό, έχετε διαφοροποιημένη θέση από αυτή που είχατε πριν να φύγετε? Η θέση μου είναι η ομόφωνη απόφαση του Εθνικού Συμβουλίου όπως έχει αποφασιστεί. Η οποία είναι εναντίον της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Καλά, θέλετε να απαντήσω εφόσον με ρωτάτε ή θέλετε να με εξηγήσετε εσείς τι νομίζω εγώ? Επειδή έχετε πει 4 φορές για την ομόφωνη απόφαση, σας ζητώ να πείτε και το περιεχόμενο για να πληροφορείτε και ο κόσμος. Αυτό η απόφαση περιλαμβάνει το περιεχόμενο. Πολύ συγκεκριμένα, κωδικοποιημένα, και η θέση η δική μου είναι ξεκάθαρη ως εξής. Αυτό το περιεχόμενο δεν μπορεί να ονομάζεται τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Οι άλλοι στο Εθνικό Συμβούλιο είπαν ότι μπορεί να ονομάζεται. Δεν θέλω να διαφωνήσω σε τούτο. Άμα δοθεί αυτό το περιεχόμενο. Ναι, κύριε Σιλούρη, περιμένετε να ολοκληρώσω. Αν δοθεί αυτό το περιεχόμενο, δεν θα νοιάζει ο τίτλος μετά. Ακριβώς. Και επίσης θέλω να πω ότι ο κύριος Αναστασιάδης έχει πετύχει σε αυτόν το ανακοινωθέν, το οποίο ήταν αφορμή εσείς να φύγετε από την κυβέρνηση. Επειδή εμείς δεν το θεωρούμε ικανοποιητικό, εσείς το θεωρείτε ικανοποιητικό. Ένα λεπτάκι κύριε Παναγιώτη να ολοκληρώσει. Τον πυροβαλήσατε λίγο με ερωτήσεις, να να απαντήσει για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Είμαι σίγουρος ότι αν έχει ο κύριος Σιλούρης δεν ενοχλείται. Απλώς φτάνει να καταλάβουν και οι θεατές και εσείς τι λέω. Και εμείς θέλουμε να καταλάβουμε. Εδώ αυτό το οποίο κάνετε φυσικά έπρεπε εσείς να το απαντάτε, διότι αντιφάσκετε. Με ρωτάτε εμένα εάν συμφωνώ με το ανακοινωθέν που περιλαμβάνει τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, και αν η Δικοινοτική Ζωνική Ομοσπονδία είναι το μείζον, εσείς δεν έπρεπε να φύγετε από την κυβέρνηση. Αν δεν είναι το μείζον και είναι λεπτομέρεια ή είναι το ελάσσον, τότε να το κουβεντιάσουμε. Άρα τι είναι για σας, όταν θα έρθει η σειρά σου να απαντήσεις. Αν είναι το μείζον η Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία που καλύπτει οτιδήποτε άλλη λεπτομέρεια, εσείς δεν έπρεπε να φύγετε από την κυβέρνηση. Θα απαντήσω, θα έρθει η σειρά μου, αλλά να απαντήσετε εσείς που είναι η σειρά. Δεν να απαντήσω, εγώ να απαντήσω. Η αλήθεια δεν ήταν η σειρά του, κάνατε εσείς ένα συντονισμό μεταξύ σας και προκύψαμε ξανά τον κύριο Σιλούρη. Δεν έχω πρόβλημα. Ευχαριστώ. Απλά επειδή άνοιξε μια συζήτηση ουσίας, το αφήνω να προχωρήσει. Είναι τεράστια επιτυχία του κυρίου Αναστασιάδη να πετύχει στο ανακοινωθέν ότι η λύση θα εδράζεται στο ευρωπαϊκό κεκτημένο και σε ευρωπαϊκές αρχές και αξίες, και εγώ επειδή θεωρώ ότι το μείζον είναι αυτό, η λύση να εδράζεται στο ευρωπαϊκό κεκτημένο και στις ευρωπαϊκές αρχές, αν επιτευχθεί αυτή η λύση στις βάσεις των ευρωπαϊκών αρχών και αξιών και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τότε θα πάρει έναν περιεχόμενο αυτό που εσείς ονομάζετε τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, που δεν θα έχει πρόβλημα. Το ερώτημα είναι άλλο. Όταν εσείς δέχεστε τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, ταυτόχρονα δηλώνετε ότι πρέπει να υποχωρούν τα ανθρώπινα δικαιώματα και το ευρωπαϊκό κεκτημένο και ευρωπαϊκές αρχές, όταν οι Τούρκοι θα ισχυρίζονται ότι αυτό δεν συνάδει με τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία? Ευχαριστώ πολύ κύριε Σιλούρη. Κύριε Παναγιώτη, έχετε το λόγο να σχολιάσετε και τα περί επίσκεψης Biden, και εφόσον μπήκαμε ήδη στην ουσία του Κυπριακού, να ακούσω βεβαίως την άποψη και των υπολείπων. Καταρχήν να πω ότι θεωρώ τεράστια παραδοξότητα το ότι ο κύριος Σιλούρης θεωρεί ικανοποιητική και πολύ θετική μάλιστα την συμφωνία που περιλαμβάνεται στο κοινό ανακοινωθέν Αναστασιάδη και Ερογλού, ενώ πριν από μερικά χρόνια, όταν είχε υπογραφεί η συμφωνία της 8ης Ιουλίου, ο κύριος Σιλούρης ήταν πολύ πιο αυστηρός και έλεγε χαρακτηριστικά τότε ότι είναι μια ελλειμματική εξέλιξη, έλεγε ότι φέρνει όλα τα ζητήματα στο τραπέζι, έλεγε ότι γίνεται αναμάσιμα της διζωνικότητας, της δικοινοτικότητας και της πολιτικής ισότητας. Με τη συμφωνία της 8ης Ιουλίου τα επεσήμεναν αυτά, ενώ τώρα για το κοινό ανακοινωθέν λέει ότι είναι μια πάρα πολύ καλή εξέλιξη, και έλεγε τότε ο κύριος Σιλούρης ότι... Κύριε Παναγιώτου, θα τελειώσω για να σχολιάσετε. είναι θαυμάσιο αυτό που έκανες τώρα. Αν μου επιτρέπεις, ότι έλεγα τότε
Επιτάσσου Παπαδόπουλου, λέω και σήμερα. Όχι, μα μόλις πριν μερικά δευτερόλεπτα είπες ότι είναι μια μεγάλη επιτυχία του Προέδρου Αναστασιάδη. Το κοινό ανακοινωθέν, ενώ τότε έλεγες για τον Τάσο Παπαδόπουλο για την 8η Ιουλίου. Ναι, αλλά για να τον διορθώσετε, δεν είπα το κοινό ανακοινωθέν. Η συμπερίληψη θα είναι στη βάση των ευρωπαϊκών αρχών και αξιών. Ολοκληρώστε, σας παρακαλώ, μην το απευθύνετε συνεχώς στο λόγο, διότι πρώτον και κύριο έχουμε ήδη αδικήσει τον κύριο Σταυρινίδη και δεν το επιθυμώ αυτό. Θα έχετε το χρόνο στη συνέχεια. Δεν θέλω πολύ χρόνο. Λοιπόν. Και ούτε πρέπει να αισθάνεται αδικημένο. Οπότε, εγώ εδώ μετρώντας το χρόνο έχει αδικήσει. Επισημαίνω και υπογραμμίζω την παραδοξότητα του να περιγραφόταν τότε από τον κύριο Σιλούρη η συμφωνία της 8ης Ιουλίου. Ωραία, σας απάντησε. Θεωρεί πολύ σημαντικό το γεγονός ότι παραπέμπει σε ευρωπαϊκές αρχές. Το κοινό να ανακοινωθεί σήμερα ως επιτυχία. Όσον αφορά τη λύση της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Οι συμφωνίες που περιγράφουν τη λύση της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας, Συμφωνία του 1977, η Συμφωνία του 1979 και η Συμφωνία της 8ης Ιουλίου, προσδιορίζουν ότι με την εφαρμογή αυτής της μορφής λύσης θα είναι σεβαστά τα ανθρώπινα δικαιώματα όλων των κατοίκων. Ωραία, επειδή έτσι προηγουμένως, τι λέτε για τις αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου του Σεπτεμβρίου του 2009, όπου πλέον είχε γίνει μια ανανέωση των προηγούμενων ομόφωνων αποφάσεων από το Σώμα. Και υπήρξε μια συμφωνία σε ένα συγκεκριμένο περίγραμμα, το οποίο βρίσκει σύμφωνα τον κύριο Σιλούρη, δεν αποδέχεται όμως τον τίτλο της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Μάλιστα λέει ότι αν αυτό προωθηθεί και επιτευχθεί, θα το χαιρετήσει. Θα είναι ευτυχής και ας ονομάζεται Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Οπωσδήποτε συμφωνούμε με τις ομόφωνες αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου. Αυτόν το οποίο πρέπει να. Προσπαθώ να δω πού διαφωνείτε τότε. Αυτό μάλλον θα πρέπει να το εξηγήσει ο κ. Σιλούρη ως εξής. Εάν δέχεται ότι στην Κύπρο, με βάση αυτήν τη μορφή λύσης, θα έχουμε μία περιοχή που θα διοικείται από Τουρκοκύπριους, μία περιοχή που θα διοικείται από Ελληνοκύπριους και μία κεντρική κυβέρνηση στην οποία θα συμμετέχουν και Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι. Και αυτή η κεντρική κυβέρνηση θα έχει τις περισσότερες εξουσίες σε μια επανενωμένη Κύπρο. Εμείς αυτήν τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία ως μορφή λύσης του Κυπριακού επιδιώκουμε από τότε που πρόεδρος της Δημοκρατίας ήταν ο Εθνάρχης Μακάριος, όταν ήταν ο Σπύρος Κυπριανού, όταν ήταν ο Τάσος Παπαδόπουλος. Και οποιαδήποτε συζήτηση σχετικά με τη μορφή λύσης θεωρώ ότι γίνεται είτε από κύκλους οι οποίοι δεν θέλουν λύση του Κυπριακού και κρύβονται πίσω από αυτούς τους όρους, είτε από πολιτικά πρόσωπα τα οποία έχουν μια φοβία στο να αποδεχτούν τους συγκεκριμένους όρους οι οποίοι κατά γενική αντιλαμβάνεστε αγγίζεται μία και μόνο πτυχή της λύσης τώρα. Αυτό είναι το πλαίσιο λύσης. Εσείς ισχυρίζεστε, κύριε Παναγιώτη, ότι το 1979 και το 1977 γινόταν αφορέαση τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία από τον Μακάριο και τον Κυπριανού. Δεν αναφερόνταν οι όροι της ζωνικότητα. Οπότε, αν με εξετάζετε, αν ξέρω το μάθημα μου, το ξέρω. Μια κουβέντα και για Biden και θα έχει το λόγο ο κύριος Σταυρινίδης. Μια κουβέντα και για Biden, κύριε Παναγιώτη. Οποιαδήποτε η ενασχόληση του διεθνούς παράγοντα και των σημαντικών παιχτών της διεθνούς πολιτικής με το Κυπριακό είναι σημαντική. Σας προβληματίζει ότι αυτό το ζωηρό ενδιαφέρον γεννήθηκε με αφορμή το φυσικό πλούτο της χώρας? Ήδη σήμερα το 2014... Υπήρχε με ενδιαφέρον των Αμερικανών πάντα, με συγχωρείτε που σας διέκοψα. Πάντα υπήρχε ενδιαφέρον, αλλά τόσο ζωηρό, όχι πριν ανάψει η φλόγα στα οικόπεδα εδώ. Η βασική διαφορά που έχει το 2014 με το 2004 είναι ότι τότε η πολιτική κατάσταση η οποία οδηγούσε σε προσπάθεια εξέβρεσης λύσης του Κυπριακού ήταν κατά βάση πολιτική. Δηλαδή θα εντασσόταν η Κύπρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση και υπήρχε η διάθεση να λυθεί το Κυπριακό προηγουμένως, ώστε να μην τρικοδοτηθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με έναν άλλο πρόβλημα. Σήμερα οι όροι δεν είναι μόνο πολιτικοί, είναι και οικονομικοί. Και όπως γνωρίζουμε, στο σύγχρονο κόσμο τα χρήματα κινούν την πραγματικότητα για τις εξελίξεις πιο γρήγορα. Βέβαια, με αυτούς τους όρους είναι πολύ σημαντικό εμείς να καταφέρουμε να σταθούμε όρθιοι και να διεκδικήσουμε τα συμφέροντα της πλευράς μας. Όσον αφορά την επίσκεψη Biden, ένα σύντομο σχόλιο. Είναι ευπρόσδεκτος. Αλλά έχω την εντύπωση ότι πιο αποτελεσματική θα είδα μια τέτοια επίσκεψη όχι στην Κυπριακή Δημοκρατία, όπου οι Ελληνοκύπριοι θέλουμε λύση του Κυπριακού, αλλά και οι Τουρκοκύπριοι
με τους οποίους θα συναντηθεί ο κύριος Μπάιντεν, κατεύθυνση παίρνουν από την Τουρκία. Οπότε πιο αποτελεσματικό θα ήταν αν ο κύριος Μπάιντεν επισκεπτόταν την Άγκυρα και ασκούσε εκεί οποιασδήποτε μορφής πιέσης για εξελίξεις στο Κυπριακό, παρά να ασκούνται οποιασδήποτε πιέσεις στη δική μας πλευρά. Κύριε Σταυρονίδη, επειδή άνοιξε πλέον η συζήτηση για την μορφή της λύσης, το περιεχόμενό της. Στο μυαλό μου είναι ξεκάθαρο όλα αυτά. Ναι. Η άποψή μου είναι ότι αν ο κύριος Σιλούρης, και δεν είναι προσωπικό το θέμα, μιλάμε για πολιτικές που υποστηρίζουμε εδώ, πάει στον κύριο Μπάιντεν και του πει ότι θέλει η ευρωπαϊκή λύση, να έρθει πίσω με διχοτόμηση. Είναι τόσο νεφελώδες το πλαίσιο όλο αυτό που κινείται γύρω από το σύνθημα της ευρωπαϊκής λύσης, που κανείς δεν θα μας ακούει. Αυτό το οποίο έχουμε συμφωνήσει με την άλλη κοινότητα και το οποίο έχει αποδεχτεί και η διεθνής κοινότητα και είναι καταγεγραμμένο πλήστες τόσες φορές, είναι ότι το πλαίσιο της λύσης θα είναι διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Το ερώτημα δεν είναι αν το πλαίσιο θα είναι αυτό, γιατί οτιδήποτε πέρα από αυτό, στο δικό μου μυαλό εδραιώνει τα τετελεσμένα σε πρώτη φάση και σε δεύτερη φάση νομιμοποιεί και την κατοχή στο βορρά. Το ότι εξασφαλίζει εφαρμογή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων για όλους τους Κυπρίους. Εδώ είναι το ζήτημα. Μπορεί η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία να είναι μια δημοκρατική λύση? Εφόσον εμείς λέμε ναι. Φυσικά και μπορεί να είναι. Δεν είναι όμως ασφαλιστική δικλίδα, αν θέλετε, όταν μπαίνει στο τραπέζι το θέμα των ευρωπαϊκών αρχών. Μπορείς να διεκδικήσεις την εφαρμογή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων μέσα στα πλαίσια αυτά τα οποία έχουμε συμφωνήσει. Αν όμως ξεκινήσεις αρνώντας το πλαίσιο λύσης που είναι η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία και πας αντίστροφα διεκδικώντας μια ευρωπαϊκή λύση η οποία δεν έχει καθόλου πλαίσιο και καθόλου περιεχόμενο, τότε με αυτό στο οποίο θα καταλήξεις θα είναι διχοτόμηση. Άρα και δεν θα είναι σύμμαχος, δεν θα είναι σύμμαχοι οι ξένοι. Όχι ο Μπάιντεν, ούτε στο σπίτι μας δεν θα πιστεύουν πλέον. Εγώ όταν θα πάω στον κύριο Μπάιντεν, αν θα πήγαινα, θα του έλεγα ότι η Κύπρος θέλει μια λύση για να μπορεί να επιβιώσει και μέσα στην Ευρώπη, που να εφαρμόζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα, οι ευρωπαϊκές αρχές και αξίες. Θα του μιλούσα για την αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων, για τα δικαιώματα, το δικαίωμα στην περιουσία και την απαλλαγή από τις εγγύησεις, όπως είναι και η ομόφωνη απόφαση του Εθνικού Συμβουλίου. Διότι εδώ κινδυνεύουμε ο κύριος Αναστασιάδης να χαρακτηριστεί ότι δεν θέλει λύση, να μπει στον κύριο Μπάιντεν ότι το κοινό ανακοινωθέν περιλαμβάνει και ότι η λύση πρέπει να εδράζεται στις ευρωπαϊκές αρχές και αξίες. Αλλά επαναλαμβάνω. Να το πει αυτό, χωρίς όμως να αρνηθεί το πλαίσιο. Το πλαίσιο συμφωνημένο. Έτσι θα αρνηθεί το πλαίσιο, έτσι όσο μην αυτό το οποίο εσείς ονομάζετε πλαίσιο, ουδέποτε το ορίσετε. Ξέρετε, επί Χριστόφια κάνετε και μια εξτρεμία αν ξέρετε καμπόσες χιλιάδες ευρώ τότε. Βέβαια. Και στο τέλος αυξήσετε την αγγελία. Αλλά τέλος πάντων. Τον ήξερες? Δεν θυμάσαι ότι έκαμε εκστρατεία. Έχει εκδοθεί ένα βιβλιαράκι και το δίνει στις ορισμένες δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Ωραία, τον ενημερωθεί ο κόσμος, ποιο είναι το πρόβλημα? Με την ενημέρωση εσυχήσετε τον κόσμο παραπάνω. Εμείς τον εσυχήσαμε, οι ευρωπαϊκές λύσεις που ανεσυχήσαν. Δεν τον εσυχίζουν οι ευρωπαϊκές λύσεις εξού και βρίσκουν και ανταπόκριση. Και μην στο τέλος να κατηγορήσουν τον κύριο Αναστασιάδη ότι δεν θέλει λύση. Επειδή έβαλε στην απόφαση. Στο ανακοινωθέν το ευρωπαϊκές αρχές και αξίες, όπως είναι και η απόφαση ομόφωνη, επαναλαμβάνω, του Εθνικού Συμβουλίου. Όμως, εγώ θέλω μια απάντηση από τον κύριο Παναγιώτη, την οποία θα πρέπει να πάω σε διαφημίσεις. Τι απάντηση? Θα την κάνω το ερώτημα και να απαντήσω. Βάλετε το ερώτημα και χρόνο να το μελετήσει. Εάν το μείζον είναι η αναφορά στη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία και όλα τα άλλα έπονται και εννοούνται, τι έκαμε το δίκο να φύγει λόγω του ανακοινωθέντος από την κυβέρνηση? Τελικά δεν πρέπει να τα απαντήσω. Θα απαντήσω τώρα ή μετά τις διαφημίσεις. Επιτρέπουμε σε λίγο.
Μια ζωή την έχουμε. Σκηνοθεσία Κωνσταντίνος Δερίκος. Εγώ. Στο θέατρο Θόκ. Και βούτυξες τα λεφτά. Τα βούτυξα! Πάμε λοιπόν, να καταπλήξουμε τα πλήθη. 3 τελευταίες παραστάσεις, 15, 16 και 17 Μαΐου. Χορηγός επικοινωνίας, Ρίκη. Ευρωεκλογές 2014. Αύριο στις 10 το βράδυ από το ΡΙΚ 1. Αβέροφ Νεοφύτου και Άνδρος Κυπριανού ενώπιος ενωπίο. Σύγκρουση ιδεολογιών και πολιτικών ή παιχνίδι κομματικής επανάληψης. Πώς εισπράττουν τη στάση των πολιτών. Κυπριακό οικονομία διαπλοκή. Ευθύνες τιμωρία ενόχων. Συντονίζει ο Γιάννης Καρεκλάς. Ευρωεκλογές 2014. Αβέροφ Νεοφύτου και Άνδρος Κυπριανού ενώπιος ενωπίο. Αύριο στις 10 το βράδυ από το ΡΙΚ. Ευρωεκλογές 2014, συνέχεια στην εκπομπή μας, χρωστάτε απάντηση στον κύριο Σιλούρη. Τι είναι αυτό τελικά που σας έκανε, που έκανε το δίκο να αποχωρήσει από την κυβέρνηση, εφόσον όπως λέτε το μείζον είναι η περίληψη του πλαισίου της ζωνική δικοινοτική ομοσπονδία και όλα τα άλλα τα οποία εγώ λέω είναι λεπτομέρειες. Πού διαφωνήσετε και φύγετε. Θα ήταν πάρα πολύ καλό το κοινό ανακοινωθέν εάν περιοριζόταν στο να περιγράψει τη μορφή λύσης του Κυπριακού. Περί μορφή λύσης που αποδεχόμαστε ως τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία με το σωστό περιεχόμενο. Ωστόσο, το κοινό ανακοινωθέν δεν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και κατά κρύο αν έχει τα χαρακτηριστικά που ο κύριος Σιλούρης έλεγε ότι είχε η συμφωνία της 8ης Ιουλίου. Δηλαδή. Και πάλι, τότε γιατί διαφωνήσετε. Είναι ο Τάσος Παπαδόπουλος που κάνει την 8η Ιουλίου. Ένας από περισσότερο λόγο να μην φύγετε από την κυβέρνηση. Τι εννοείται. Δεν είναι για την 8η Ιουλίου τώρα που είναι μπροστά μας. Είναι το κοινό ανακοινωθέν το οποίο. Έχει χαρακτηριστικά της 8ης Ιουλίου, λέτε. Όχι, δεν είπα αυτό. Τι είπες? Λέω ότι εσείς είπατε ότι έχει χαρακτηριστικά. Ας τι είπα εγώ δεν έφυγα από την κυβέρνηση. Εσείς τι είναι εκείνο που σας έκαμε εφόσον το ανακοινωθέν έχει τα χαρακτηριστικά της 8ης Ιουλίου, είπες. Δεν είπα αυτό, δεν είπα αυτό. Διευκρινίστε κύριε Παναγιώτη, διευκρινίστε τι είπατε για να μην χαθούμε τώρα μέσα από τις λέξεις. Είπα λέξεις. ότι το κοινό ανακοινωθέν έχει τα χαρακτηριστικά που ο κύριος Σιλούρης κατηγορούσε τη συμφωνία της 8ης Ιουλίου ότι είχε. Ο κύριος Σιλούρης έλεγε ότι η συμφωνία της 8ης Ιουλίου θέτει ζητήματα που αφορούν χωριστή ηθαγένεια, θέτει ζητήματα που αφορούσαν σύμφωνα με τον κύριο Σιλούρη για την δικοινοτικότητα, για παρθενογένεση κτλ. Ενώ η 8η Ιουλίου δεν είχε τέτοια χαρακτηριστικά. Όμως το κοινό ανακοινωθέν τα έχει. Και άρα, αυτόν τον λόγο είναι προβληματικό. Την 8η Ιουλίου ο κύριος Σιλούρης, διαβάζετε εσείς τώρα το κοινό ανακοινωθέν. Όχι. Η συμφωνία της 8ης Ιουλίου ήταν μια ικανοποιητική, πολύ καλή συμφωνία, την οποία ο κύριος Σιλούρης τότε έκρινε πολύ αυστηρά. Σήμερα, ο κύριος Σιλούρης, επειδή επαναπατρίστηκε στο συναγερμό, κρίνει με πολύ επίοικια το κοινό ανακοινωθέν. Κάνετε εσείς το αντίθετο τώρα και κρίνετε εσείς πολύ αυστηρά. Όχι, σε καμία περίπτωση. Η συμφωνία της 8ης Ιουλίου ήταν μια συμφωνία 3 παραγράφων που περιέγραφε τη μορφή λύσης ως τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία και περιέγραφε τη διαδικασία των συνομιλιών. Αυτή τη λογική. Το κοινό ανακοινωθέν είναι ένα αναλυτικό κείμενο πολύ προβληματικό, το οποίο κάνει αναφορές στην κυριαρχία, στην ηθαγένεια, στο κατάλοιπο εξουσίας, στην παρθενογένεση και ο κύριος Σιλούρης το κάνει γαργάρα, ούτως ώστε να μπορεί να είναι υποψήφιος με δημοκρατικό συναγερμό. Εγώ θα πω δύο απλά πράγματα. Αν θέλει να μου κάνει προσωπική επίθεση, είναι ο κύριος Παναγιώτης. Μην το παίρνετε προσωπικά. Είναι καθαρά με πολιτικούς όρους που μιλούμε και δεν πρέπει να. Θα πάμε τώρα στους πολιτικούς όρους. Στην προσπάθεια του να μου κάνει προσωπική επίθεση, ουσιαστικά έχει πει ότι περίπου, και με βάση τα δικά μου επιχειρήματα, ότι περιείχε η 8η Ιουλίου, το περιέχει και το κοινό ανακοινωθέν. Και παραμένει το ερώτημα. Κοιτάξτε, εγώ εμπιστεύομαι, όχι ότι
συζήτηση μεταξύ μας. Να τα πεις, να τα πω και οι θεατές κρίνουν πολύ καλά, έχουν πολύ κρισιμένη. Αναφέρεστε σε αυτά που είπα εγώ, λέγοντας άλλα από αυτά που είπα. Μην υποτιμάς αυτούς που μας ακούν. Αν σε ακούσαν, θα με ακούσουν και θα κρίνουν. Καθόλου δεν τους υποτιμώ, οπότε... Δεν είναι όμορφο αυτό το πράγμα και στη ζωή μου δεν έμαθα να κάνω αυτές τις αντεκκλήσεις και δεν κάνω σήμερα μαζί σου. Επαναλαμβάνω, οι ακροατές άκουσαν, οι θεατές θα ακούσουν και εμένα. Λέω ότι αν τα πράγματα είναι έτσι όπως τα λέει, ναι, έγινε το ερώτημα, ας το απαντήσουν, κατά πόσον βλέπαν οποιαδήποτε λογική, εφόσον με επικαλείται και κατ' εμένα και το κοινό ανακοινωθέν και η 8η Ιουλίου εμπεριείχεν τις ίδιες παραμέτρους, το δίκο γιατί έφυγε από την κυβέρνηση. Δεν είπε τις ίδιες. Είπε αυτά που βλέπατε εσείς κακά στην 8η Ιουλίου, τα βλέπουν τώρα ως κακά. Ναι, και περιέχουν. Τα βλέπει τώρα το δίκο. Είπα ότι διήλυζαν τον κόνοπαν και καταπίνει την κάμινη. Δεν το δέχω. Αυτές τις εκφράσεις και τις προσεγγίσεις τις δέχομαι η επίθεση προσωπική και έχω δεχτεί τόσες επιθέσεις που αυτοί αντιλαμβάνεσαι είναι πολύ λίγοι. Δεν έχω προηγούμενο. Όμως οι θεατές κρίνουν και την τοποθέτηση είναι επί της ουσίας. Η οποία τοποθέτηση σου είναι ο κύριος Σιλούρης, εφόσον είναι το ίδιο και το ένα και το άλλο, γιατί τώρα δεν κάνει κριτική και να φύγει. Και η ερώτηση είναι η ίδια η δική μου. Νοωμένο ότι είναι έτσι όπως τα λες, εσείς γιατί φύγετε από την κυβέρνηση. Απαντήσατε και οι δύο. Ακούστηκε η άποψή σας, είπε ο κύριος Σιλούρης, κρίνουν οι θεατές ψηφοφόροι αύριο μεθαύριο. Κύριε Σταυρινίδη, επί της ουσίας του πράγματος. Προέκυψε ένα κοινό ανακοίνωθεν. Μετά από μια προσπάθεια η οποία κράτησε στη δικιά μου αντίληψη πάρα πολύ καιρό. Υπήρχε ένα προηγούμενο κεφάλαιο. Υπήρχαν κάποιες συγκλήσεις από την προηγούμενη διαδικασία. Θεωρώ ότι δεν έτυχαν τις εκμετάλλευσεις που θα μπορούσαν να δείχνουν από τη δικιά μας πλευρά, αλλά προχωράμε. Ο κύριος Αναστασιάδης κατέληξε σε ένα κοινό ανακοινωθέν, το οποίο παρά τις αδυναμίες του θεωρώ ότι είναι αρκετά επαρκές για να ξεκινήσει η διαδικασία. Γιατί πρέπει να ξεκινήσει. Είναι ξεκάθαρο για εσάς. Γιατί πρέπει να ξεκινήσει. Με την έννοια ότι και άλλα κόμματα πέραν του ΔΙΚΟ υπάρχουν ασάφειες οι οποίες τέθηκαν κατά καιρούς. Αλλά έχει ένα επαρκές πλαίσιο έτσι ώστε για να ξεκινήσει η διαδικασία. Η οποία ξεκίνησε και μάλιστα τώρα μπαίνει και στην ουσιαστική της φάση. Αν θα διελύζουμε τον κόνοπα συνεχώς γύρω από το κοινό ανακοινωθέν και γύρω από το τι θα μπορούσε να επιτευχθεί και δεν επιτευχθεί, που έχουμε επικρίνει το τι δεν επιτευχθεί σε αυτό το κοινό ανακοινωθέν, αλλά δεν μένουμε εκεί, τότε στο τέλος δεν θα κάνουμε διαπραγματεύσεις, αλλά να συζητάμε μεταξύ μας για τα κοινά ανακοινωθέντα. Δεν είναι αυτό το οποίο θέλουμε. Θέλουμε λύση του Κυπριακού. Και η λύση του Κυπριακού που θα μας βγάλει και από τα σημερινά διέξοδα θα προκύψει μέσα από τέτοια διαδικασία διαπραγμάτευσης. Θέλουμε λοιπόν ο Πρόεδρος να παραμείνει σταθερός, να μείνει σταθερός στην επιδίωξη μιας λύσης μέσα στο πλαίσιο της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Γιατί αν αρχίσουμε να αμφισβητούμε αυτό το πλαίσιο, τότε θα συμβούν τα δύο πράγματα που περιέγραψα προηγουμένως. Θα εδραιωθούν τα τετελεσμένα σε πρώτη φάση και σε δεύτερη φάση θα νομιμοποιηθούν. Και δεν χρειάζεται να πάμε στην αναγνώριση του ψευδοκράτους. Ξέρετε κι εσείς πολύ καλά ότι με μια νομιμοποίηση του απευθείας εμπορίου το Κυπριακό κλείνει. Και μετά θα ψάχνουμε κοινά ανακοινωθέντα και διαπραγματεύσεις. Για να μπούμε ξανά σε ένα πλαίσιο. Και θα είναι πλέον αργά. Ναι. Μια και συζητούσαμε και την εμπλοκή των Αμερικανών και το έντονο τον τελευταίο διάστημα ενδιαφέρον γύρω από τις προσπάθειες επίλυσης του Κυπριακού, θέλω να συζητήσουμε λίγο και της Ευρώπης. Δηλαδή την ευρωπαϊκή εμπλοκή ζητά ενεργότερη ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας από τους εταίρους. Φαίνεται ότι υπάρχει ένα τέτοιο ενδιαφέρον. Θέλω να δω όμως, επειδή κι όντως στις ευρωεκλογές, για τις ευρωεκλογές ψηφίσουμε τώρα, να δούμε πώς το αντιλαμβάνεται ο καθένας από εσάς. Αυτό το πώς την αντιλαμβάνεται την πιο ενεργό εμπλοκή, αν θα μπορούσε κάπως η παρουσία της Ευρώπης να διασφαλίσει περισσότερα στην προσπάθεια λύσης, κύριε Σιλούρη. Εντάξει, να εξηγήσω και την άποψη μου την προσωπική, η οποία πιστεύω ότι και στο Εθνικό Συμβούλιο αλλά και με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, όταν συζητώ, νομίζω, εκτιμώ ότι βοηθά την όλη προσέγγιση.
εάν δεχτεί αυτή την υπεραπλούστευση, ότι θέλουμε τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, αποφασίσαμε το πλαίσιο, όλα είναι εξηγημένα, τότε δεν πας να διεκδικήσεις άλλα πράγματα. Δεν ασχολείσαι με τα ανθρώπινα δικαιώματα, τα βάζεις σε δεύτερη μοίρα τις ευρωπαϊκές αρχές και αξίες. Τώρα είστε πάρα πολύ άδικο. Δηλαδή, όσοι όλα αυτά τα χρόνια... Είναι υπεραπλούστευση η ζωνική και είναι υπεραπλούστευση η ευρωπαϊκή λύση, κύριε Σιλούρη. Αφήστε με να τελειώσω. Ζήτησαν λύση, άφηναν πίσω τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αφήστε μας πίσω και να δούμε αν είναι έτσι τα πράγματα. Εγώ θέλω να μου εξηγήσουν αυτοί που κάνουν πατέντα την Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία και την προτάσουν και λένε ότι όταν υπάρχει η Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία όλα τα άλλα είναι λιμένα. Ποια είναι η θέση τους όσον αφορά το δικαίωμα της περιουσίας. Λέει ο κύριος Σταυρινίδης ότι έπρεπε να πάμε πίσω περίπου να δεχτούμε αυτά που δέχτηκε ο κύριος Χριστόφιας. Για την εκπεριτροπής προεδρία κτλ. Αυτά έπρεπε να τα δεχτούμε σαν βάση, λέει, για να συντομεύουμε. Έχει φύγει. Το έγγραφο συγκλήσεων έχει φύγει. Μην είστε άδικος τώρα. Να μην καθυστερήσουμε. Αφού λέτε πράγματα που δεν ισχύουν. Όχι, ισχύουν. Όχι. Αυτό το οποίο έχει καταγραφεί στις συγκλήσεις είναι η τελευταία θέση. Όχι. Κάνετε λάθος. Δεν είναι έτσι. Κάνετε λάθος. Είναι ότι εάν φύγετε από αυτήν τη θέση, προτείνουμε τούτο. Όχι. Κάνετε λάθος. Δεν έχει καταγραφεί στο έγγραφο συγκλήσεων. Αυτό το οποίο λέει. Εσείς θα το διαβάσετε. Είναι πολύ καθαρό και είναι πολύ καθαρή η θέση του κ. Χριστόφια διαχρονικά. Δεν ισχύει αυτό το οποίο λέτε. Έχετε λάθος. Το λοιπόν. Καλά, όλος ο κόσμος ξέρει πόση πίεση δέχτηκε ο κύριος Χριστόφιας και τον παρακαλούσαμε να τραβήσει πίσω την εκπεριτροπής προεδρία όλα τα κόμματα και δεν συμφωνούσε. Θα σταθούμε σε αυτό το οποίο ισχύει. Δεν ισχύει αυτό το οποίο ισχύει. Το εκπεριτροπής προεδρία. Πρόεδρος αντιπρόεδρος. Αυτό έχει καταγραφεί. Αν δεν το δεχτούν οι Τούρκοι. Αφού δεν το είχαν δεχτεί. Ναι. Αν δεν το δεχτούν οι Τούρκοι. Αφού αυτό έχει καταγραφεί. Αν οι Τούρκοι έρθουν αύριο το πρωί και αντεχόμαστε. Μα και να παίζουμε και αξιπέζουμε. Όχι, είναι εσείς που κάνετε. Όχι, δεν είμαι εγώ. Είναι εσείς που κάνετε. Είτε έχει καταγραφεί κάτι ως σύγκληση ή όχι. Δεν έχει καταγραφεί ως σύγκληση. Να πάμε ένα άλλο σε χειρότερο. Άντε πάμε. Πάμε σε χειρότερο. Ο κύριος Χριστόφιας είχε δεχτεί να μπορούν να έρθουν οι Τούρκοι της Τουρκίας στην Κύπρο ελεύθερα. Ναι, όλοι, χωρίς περιορισμούς. Βέβαια. Ναι, και Κούρδοι, Ινδοί, και Κινέζοι, και διάφοροι άλλοι. Οι Τούρκοι της Τουρκίας. Τι λέτε τώρα. Όλοι, βέβαια. Τι λέτε τώρα. Ναι, επίενε ο κύριος Χριστόφιας ή οποιοδήποτε διαπραγματευτής της δικιάς μας πλευράς και δέχτηκε το πράγμα. Βεβαίως. Άτε κύριε Σιλούρη. Βεβαίως. Ακούει μας ο κόσμος. Ακούει μας ο κόσμος. Εντάξει. Το λοιπόν. Αυτές τις συγκλήσεις Χριστόφια δεν τις δέχτηκε κανέναν άλλον κόμμα πέραν του ΑΚΕΛ. Ούτε η ΕΔΕΚ τις δέχτηκε, ούτε ο συναγερμός τις δέχτηκε, ούτε το ΔΙΚΟ, ούτε η... κανένας. Το ερώτημα μου χάθηκε κάπου μέσα. Ναι, χάθηκε. Εντάξει, τι να κάνουμε με διακόπτουν, πρέπει να απαντώ. Εμείς που δεν έχω τώρα στα πλαίσια διαπραγματεύσεων το έγγραφο Downer που περιλαμβάνει αυτές τις... Να τελειώσουμε με το ερώτημα της συντονίστριας και να επανέλθω, διότι αν θέλετε να κάτσω να με ρωτάτε εσείς ερωτήσεις, δεν έχω πρόβλημα. Αν το επιτρέπεις, εγώ να το κάνω τούτο. Πάντως η παρουσία σας φαίνεται ότι πραγματικά έχει προκαλέσει ενδιαφέρον, κύριε Σιλούρη. Λοιπόν, απαντήστε μου το ερώτημά μου και στη συνέχεια. Να το ξανακάνετε, δεν το ξέρω. Ναι, ήταν η πιο ενεργός εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις προσπάθειες λύσης. Ακριβώς έλεγα ότι στον ευρωπαϊκό χώρο, όχι μόνο για το Κυπριακό και για πολλά άλλα, και αυτές οι εκλογές γίνονται και για τούτο. Γι' αυτό και εμείς που πιστεύουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η δική μας η πρόταση, το δικό μας ψηφοδέλτιο, είναι αυτό που μπορεί να δώσει διεξόδους και στην οικονομία και στον εξυγχρονισμό του κράτους και για άλλα. Δεν έχει αξιοποιηθεί το περιβάλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το περιβάλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να αξιοποιηθεί σε πολλές πτυχές. Πρώτον, είναι το γενικότερο πλαίσιο του ευρωπαϊκού κεκτημένου των ευρωπαϊκών αρχών και αξιών. Δεύτερο, είναι οι θεσμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τρίτον, οι πρακτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τέταρτον, οι αξιωματούχοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο κ. Αναστασιάδης έχει πετύχει με το κοινό ανακοινωθέν οι ευρωπαϊκές αρχές και αξίες να είναι εκεί προς αξιοποίηση και να υπάρχει εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ο οποίος να κρίνει κατά πόσο το ευρωπαϊκό κεκτημένο ή οι προτάσεις που μπαίνουν συνάδουν με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Οι Τούρκοι θα φέρνουν το επιχείρημα ότι δεν υπάρχουν τούτες οι αρχές και αξίες, αλλά η διζωνικότητα είναι που προέχει. Και εδώ που θα κρυθούμε όλοι, θα λέμε και θα συμφωνούμε κι εμείς, εφόσον προέχει η διζωνικότητα την οποία θα ερμηνεύουν
όχι όπως θέλουμε εμείς και τα κόμματα που είναι εδώ που συζητούν σήμερα, όπως θα θέλουν εκείνοι. Απαντήστε και στα της Ευρώπης και αν έχουν εγερθεί ζητήματα προηγουμένως και θέλετε να τα απαντήσετε, μπορείτε να το κάνετε. Κύριε Σταυρίδη. Κοιτάξτε, πιστεύουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λέει ο κύριος Σιλούρης, θέλοντας προφανώς να δείξει ότι κάποιοι άλλοι δεν πιστεύουν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι θρησκεία, ούτε δόγμα, για να πιστεύει κανείς ή να μην πιστεύει σε αυτό. Μπορεί κανείς να υιοθετεί κάποιες πολιτικές και μπορεί ταυτόχρονα να είναι και αρκετά επικριτικός. Αυτό νομίζω επιτάσσει η λογική και η πολιτική. Πώς μπορεί να είναι επικοδομητικός ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Φυσικά και μπορεί. Καταρχήν στο θέμα των εγγύσεων. Μέσα από τη λύση του Κυπριακού. Γιατί να πάμε σε εγγύσεις που να προέρχονται από άλλους οργανισμούς που δημιουργούν προβλήματα στην αποδοχή τους μέσα στη δικιά μας κοινότητα, όπως από το ΝΑΤΟ, και να μην πάμε σε εγγύσεις ενός οργανισμού στον οποίο ήδη είμαστε μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περαιτέρω, σε οποιαδήποτε. Από το συνεταιρισμό για την ειρήνη, παραδείγματος. Άλλη εμπλοκή. Αυτό θα σας έλεγα και εγώ. Μιλάμε για εγγύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ευρωπαϊκή Ένωση όμως δεν έχει τον μηχανισμό. Και συνεχώς μεταξελίσσεται και προσπαθεί να βρει θα δημιουργηθεί ένα τέτοιο. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Όχι, αυτή τη στιγμή, στην καλύτερη περίπτωση, θα μπούμε κάτω από τον μηχανισμό του συνεταιρισμού για την ειρήνη. Στην καλύτερη περίπτωση. Εγώ λέω να εξευρεθεί μια προσπάθεια η οποία να μην περιλαμβάνει εγγυήσεις οι οποίες δημιουργούν προβλήματα στη δικιά μας πλευρά. Όπως από το ΝΑΤΟ ή μια άλλη προέκταση αυτού. Και ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να είναι ιδιαίτερα επικοδομητικός. Να δημιουργηθεί ένας ειδικός μηχανισμός, εννοείται, που θα μπορεί να εγγυηθεί τη λύση στην Ευρωπαϊκή Κύπρο. Η ευελιξία είναι αυτό το οποίο χαρακτήριζε τα ευρωπαϊκά θέσμια εδώ και δεκαετίες. Το ρωτώ γιατί πρώτη φορά κατασχίζεται ως πρόταση. Για όσους τα παρακολουθούν. Η ευελιξία. Ως προς το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διαδικασία τώρα, και πάλι δεν έχουμε οποιαδήποτε αντίδραση προς αυτό, είτε διαμέσου κάποιου παρατηρητή, είτε διαμέσου κάποιου απεσταλμένου, εφόσον αυτός ο ρόλος και πάλι θα είναι επικοδομητικός προς τη διαδικασία εξέβρεσης λύσης. Κύριε Παναγιώτη, και θέλω να αφήσουμε τον χρόνο για να κλείσουμε την οικονομία σας, παρακαλώ πολύ. Πολύ σύντομα. Γενικότερα, δυστυχώς, η Ευρώπη, όπως διαπιστώνουμε, λειτουργεί δυστυχώς στη βάση λήψης αυταρχικών αποφάσεων. Και αυτό το βιώσαμε έντονα για τα ζητήματα της οικονομίας που αφορούσαν την Κύπρο. Όχι δημοκρατικών. Όσον αφορά την απόφαση για επιβολή πολιτικών λιτότητας, όσον αφορά την απόφαση για επιβολή κουρέματος στην Κύπρο, βιώσαμε την επιβολή αυταρχικών πολιτικών. Χρειάζεται να καταφέρουμε να απελευθερώσουμε μαζί με άλλα κράτη και άλλες πολιτικές δυνάμεις την Ευρώπη από αυτήν την πολιτική. Επειδή δυστυχώς, εάν συνεχίσει σε αυτόν το δόγμα, θα υπάρχει ο κίνδυνος και στα ζητήματα που αφορούν το Κυπριακό να έχουμε κάτι ανάλογο. Γι' αυτό χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή. Η παρουσία των εκπροσώπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φοβάστε ότι ακόμη και σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να βρεθούμε με ένα πιστόλι στον κρόταφο, όπως συνέβη, όπως υποστηρίζει ο ίδιος ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, βίωσε τα κρίσιμα Eurogroup για το κούρεμα? Κανονικά οι ηγέτες πρέπει να ενεργούν έτσι ώστε να μην προλαβαίνουν οι κάμνες των πιστολιών να βρεθούν στους κομμάτους. Ναι, απλά πρώτη φορά ακούω να εκφράζεται φόβος ότι οι Ευρωπαίοι ακόμη και στο Κυπριακό ίσως λειτουργήσουν με αυτόν τον τρόπο. Από τη στιγμή που η οικονομία μας βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση, βεβαίως υπάρχει και αυτός ο κίνδυνος. Γι' αυτό χρειάζεται να γίνει η σωστή διαχείριση, ώστε να μην βρεθούμε αντιμέτωποι με αυτόν τον κίνδυνο. Έτσι και η συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διαδικασία εξέβρεσης λύσης του Κυπριακού πρέπει να είναι επικοδομητική, πρέπει να οθεί τα πράγματα προς την κατεύθυνση της εφαρμογής μιας λύσης του Κυπριακού, η οποία να είναι λειτουργική και χρήσιμη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ώστε η Κυπριακή Δημοκρατία ως επανενωμένο κράτος να μπορεί να λειτουργεί εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως έναν κράτος που να έχει ένα θετικό ρόλο. Και να μην δημιουργήσει πολύ απλό, έτσι, επειδή βλέπω αυτήν την ευρωφοβία με διάφορες εκφάνσεις, αλλά να πάμε έτσι λίγο πιο κάτω. Πάλι ευρωφοβίες και ευρωτέτοιες, να κάνετε τη διάγνωση ψυχολογική, να λέω. Για μένα τούτη η ευρωφοβία. Τι λέτε για την... Φαντάζομαι θα υποστηρίξετε τον κύριο Σούλτς σαν πρόεδρο όταν θα είναι οι εκλογές σαν δίκο, μια και ανήκετε στους σοσιαλιστές. Η θέση του κυρίου Σούλτς είναι ότι πρέπει να υπάρχει ενιαία φορολογία
σε ολόκληρη την Ευρώπη. Άμα γίνει τούτο, είναι το τελευταίο χτύπημα για την οικονομία της Κύπρου και ιδιαίτερα για τις υπηρεσίες μας. Εσείς θα πείτε ότι δεν θα υποστηρίξετε το Σούλτς αν δεν αλλάξει τη θέση του αυτή, ή θα τον υποστηρίξετε? Να απαντήσω, κυρία Κενεβέζου, ή θα... Πάνω στη Τρίτη λέτε τη θέση μου απόψε. Όχι, είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να συζητηθεί. Μιλούμε για τις ευρωπαϊκές Ναι, εκλογές. Ένα από τα πρώτα ζητήματα είναι ποιος θα εκλεγεί πρόεδρος. Το ξέρω, ναι. Και είναι θέση αυτή ξεκάθαρη, την οποία πρέπει να εξετάσουμε. Ότι θα κάνει το δίκο. Είναι φυσιολογικό στους σοσιαλιστές που βρίσκεται. Είναι φυσιολογικό να έχετε αυτή την ανησυχία. Επειδή αποτελείται μέρος μιας γενιάς πολιτικών που θεωρούσαν ότι ο ρόλος της κυπριακής οικονομίας είναι να παρκάρει χρήματα από άλλες χώρες, να εγγράφει εταιρείες, να έχει χαμηλές φορολογίες, ούτως ώστε με αυτόν τον τρόπο να υπάρχει κίνηση χρήματος στην Κύπρο. Η οικονομία που θέλουμε εμείς να έχει η χώρα μας δεν βασίζεται σε αυτό που βασιζόταν. Αλλά δεν σας επηρεάζει αν μπει μια φορολογία? Ακριβώς, εάν η Κύπρος συνεχίσει να έχει την οικονομία της όπως την είχε μέχρι σήμερα, να βασίζεται δηλαδή υδροκέφαλα στο τραπεζικό σύστημα, η ίδια κατάσταση θα επανέλθει. Εσείς, αν οραματίζεστε μια Κύπρο που να βρίσκεται στην ίδια κατάσταση που βρισκόταν προ-κουρέματος, φυσιολογικά έχετε αυτή τη φοβία. Εμείς θέλουμε μια Κύπρο η οποία να είναι ανταγωνιστική στην Ευρώπη και όχι να βρίσκει παραθυράκια για να μπορεί να ξεγελά το σύστημα. Θέλουμε μια Κύπρο που να μην συναντήσει ξανά τα αδιέξοδα που συνάντησε στο παρελθόν. Αλλά μια και μιλήσατε για την να διπλασιάσουμε τον εταιρικό φόρο για να είμαστε εκεί προς αυτή τη δουλειά. Δεν θα διπλασιάσουμε τον εταιρικό φόρο, κινδυνολογείται. Όχι, δεν κινδυνολογώ. Πάρτε το ενιαίο φορολογία, ρωτήστε το οποιοδήποτε θα σας πει τι σημαίνει. Αλλά μια και αναφερθήκατε στον κύριο Σούλτς και στην υποψηφιότητα του, θέλω να μας σχολιάσετε κι εσείς τις δεσμεύσεις που ανέφερε ο κύριος Γιούνκερ όταν ήταν στην Κύπρο σχετικά με τη μορφή λύσης του Κυπριακού που θα πρέπει να εξευρεθεί στο επόμενο διάστημα. Τις παίρνετε της μετρητής, δηλαδή θεωρείτε ότι όταν δεσμεύεται ο κύριος Γιούνκερ εσείς κοιμάστε ήσυχος? Εγώ θέλω να εκφράσω τη μεγάλη μου ικανοποίηση διότι ο κύριος Γιούνκερ έκανε αναφορά και είπε ότι το Κυπριακό πρέπει να λυθεί στη βάση των ευρωπαϊκών αρχών και αξιών αυτών που λέω από πολλά χρόνια τώρα και στον σεβασμό της ΑΟΣ της Κύπρου και την αξιοποίηση του φυσικού αερίου και ότι η Κύπρος είναι μεγάλη σημασία και θα είναι πιο σημαντική χώρα της Ευρώπης λόγω του φυσικού αερίου και της σωστής εκμετάλλευσης. Μας έχουν μόνο 4 λεπτά. Έχετε το λόγο να σχολιάσετε για το οικονομικό μοντέλο, αν θέλετε, που ο καθένας από εσάς, επειδή έτσι εξελίχθηκε τώρα το τελευταίο κεφάλαιο. Πρώτα απ' όλα μας απασχολεί το ζήτημα της απασχόλησης, ή μάλλον το αντίστοιχο της ενεργείας. Ήταν η απασχόληση, έχετε δίκιο. Καταθέσαμε μια πρόταση πρόσφατα που έχει να κάνει με την ενίσχυση της απασχόλησης μέσα από τον αναπτυξιακό προϋπολογισμό και με την κατανομή του 10% του αναπτυξιακού προϋπολογισμού για ενίσχυση των θέσεων εργασίας. Και μπορώ, αν μου επιτρέπετε και από την πλευρά μου ως άνθρωπος που προέρχεται από τον τομέα της έρευνας και των πανεπιστημίων, θεωρώ πως αν πρέπει να αναρωτηθούμε για το αν μπορεί να υπάρξει ένα νέο οικονομικό μοντέλο στην Κύπρο, αυτό πρέπει να αναζητηθεί μέσα από την έρευνα και την καινοτομία. Και δεν είναι αόριστες έννοιες αυτές, ξέρετε. Η καινοτομία είναι η ικανότητα μιας κοινωνίας να φτιάχνει πράγματα που τα αναζητούν άλλοι. Πού θα φτιαχτούν τα επόμενα προϊόντα και οι επόμενες λύσεις στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι κοινωνίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η δικιά μας κοινωνία? Μέσα στα ερευνητικά κέντρα, μέσα στις δεξαμενές σκέψεις, μέσα στα ερευνητικά Ινστιτούτα, μέσα στα πανεπιστήμια, με τους νέους μας επιστήμονες, με αυτούς που πρέπει να βρούμε τρόπο να κρατήσουμε στην Κύπρο και όχι να φύγουν στο εξωτερικό για να λέμε μετά ότι μειώθηκε η ανεργία, αλλά αυξήθηκε η μετανάστευση. Όλα τούτα πρέπει να τα δούμε μέσα σε έναν ενιαίο πλαίσιο που πιστεύω ότι μπορούν να αναδιαμορφώσουν τη χώρα μας. Είναι βέβαια αυτά τα κονδύλια που μειώθηκαν κατά το σχόλιο θα σας δώσω το χρόνο μετά. Ήθελα ένα μικρό σχόλιο και για τα τεκτενόμενα στους διάφορους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Δεν υπάρχουν άγγελοι και δαίμονες, κυρία Κενεβέζου. Υπάρχουν αποφάσεις οι οποίες ενίοτε είναι υπέρ μας και ενίοτε είναι εναντίον μας. Θυμίζω την πρόσφατη έκθεση Όμεν, η οποία είχε ως αφετηρία το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και η οποία καταψηφίστηκε και από τους ευρωβουλευτές του Δημοκρατικού Συναγερμού, η οποία υποστηρίζει ότι η Τουρκία μπορεί να ανοίξει κεφάλαια τη στιγμή που δεν έχει εκπληρώσει τις υποχρεώσεις της.
Συνεπώς να μην θεωρούμε ότι ό,τι προέρχεται από αριστερά και είναι επικριτικό είναι ευρωφοβικό ή με οποιοδήποτε άλλο χαρακτηρισμό και οτιδήποτε προέρχεται από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα είναι πάντα υπέρ των συμφερόντων του τόπου μας. Πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα, θεωρώ τουλάχιστον ταπεινά, μέσα από ένα πιο ορθολογικό μάτι. Μάλιστα. Και σφαιρικά. Μια τελευταία κουβέντα από τον καθένα σας και αν θέλετε ποιος υποψήφιοι πια το δικό σας μήνυμα προς τους ψηφοφόρους. Κύριε Παναγιώτου. Λέγω ότι ο σημαντικότερος πλούτος που διαθέτει η χώρα μας είναι ο ανθρώπινος της πλούτος. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι σήμερα διαθέτουν ικανότητες, προσόντα, δεξιότητες και τα οποία δυστυχώς δεν μπορούν να αξιοποιηθούν. Είναι οι νέοι άνθρωποι οι οποίοι διαρκώς φεύγουν στο εξωτερικό, είναι οι νέοι που βρίσκονται στο εξωτερικό και δεν επιστρέφουν στην Κύπρο. Και ακριβώς ο πρωταρχικός στόχος μας πρέπει να είναι να αξιοποιηθεί αυτός ο πλούτος. Επειδή όταν αναζητούμε το φυσικό μας πλούτο στον βυθό της θάλασσας και δεν μπορούμε να αξιοποιήσουμε τον ανθρώπινο μας πλούτο που βρίσκεται στη στεριά, τότε δεν έχουμε και πολλές πιθανότητες ανάκαμψης. Λέω ότι όπως στην Κύπρο έχουμε κατοχή στο βορρά από τις δυνάμεις του τουρκικού στρατού, έτσι έχουμε κατοχή και στον νότο από τις δυνάμεις της διαπλοκής και της συντήρησης. Και για να μπορέσει η Κύπρος να ανακάμψει, χρειάζεται να απελευθερωθούμε από το κυπριακό κατεστημένο, να διαμορφώσουμε έναν ολοκληρωμένο αναπτυξιακό σχεδιασμό και να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε ορθολογικά την οικονομία μας χωρίς τις καταστάσεις του βολέματος που είχαμε στο παρελθόν. Και εμείς ως νέοι άνθρωποι στην πολιτική, ακριβώς μια τέτοια Κύπρο είναι που οραματιζόμαστε και αυτήν την Κύπρο θέλουμε να χτίσουμε. Ευχαριστώ, κύριε Σταυρινίδη. Το σύστημα μας σε αυτές τις εκλογές είναι αντίσταση, αξιοπρέπεια, προοπτική. Θεωρώ ότι δεν είναι έννοιες και ενές περιεχομένου. Αν αξίζει κανείς να αντισταθεί, πρέπει να αντισταθεί για την αξιοπρέπειά του. Θεωρώ ότι πολιτικές ακραίας λιτότητας, ακραίων περικοπών οδηγούν σε βλάβη της αξιοπρέπειάς μας και καμιά φορά αξίζει να πούμε και μερικά όχι όταν αντιστρατεύονται αυτά τα πράγματα. Το ζήτημα όμως δεν είναι μόνο να αντιστέκεσαι σε πράγματα τα οποία πλήττουν την αξιοπρέπειά σου. Το ζήτημα για μια κοινωνία είναι να μπορείς να δίνεις προοπτική. Και στη δικιά μου τουλάχιστον αντίληψη, η μόνη προοπτική που μπορεί να δώσει ένα νέο μέλλον σε αυτόν τον τόπο είναι η λύση του Κυπριακού. Κύριε Σιλούρη, και κλείνω. Εγώ θέλω να απευθυνθώ ιδιαίτερα σε όσους νιώθουν απογοήτευση ή οι ακροατές μας και οι θεατές μας να ακούσουν και να τους πλησιάσουν, γιατί φαντάζομαι αυτοί που νιώθουν απογοήτευση δεν μας βλέπουν τώρα. Και να ξεκαθαρίσουν δύο πράγματα. Ότι ένα είναι να περιγράφεις τα παθήματα μας, έχουμε ανεργία, αν γίνεται το α, το β, και άλλο είναι να έχεις σχεδιασμό και πρόγραμμα για να τα λύσεις. Εμείς θεωρούμε ότι η θέση μας, το μέλλον μας, οι σχεδιασμοί μας πρέπει να γίνουν μέσα στην Ευρώπη και μαζί με την Ευρώπη. Χρειαζόμαστε έναν ευρωκυπριακό σχέδιο ανάπτυξης που να αναπτύσσει την επιχειρηματικότητα που στην Κύπρο την έχουμε δαιμονοποιήσει, να φέρουμε επενδυτές, να αξιοποιήσουμε σωστά το φυσικό αέριο αλλά και παράπλευρες βιομηχανίες, να ξαναζωντανέψει η γεωργία μας, να δούμε την τουριστική μας βιομηχανία με μια σύγχρονη προσέγγιση, να ζητήσουμε από την Ευρώπη στήριξη σε κοινωνικό επίπεδο για τους πολυτεκνούς και άλλες ομάδες του πληθυσμού και υπάρχουν προγράμματα και σχεδιασμοί, και έτσι θεωρώ ότι η επιλογή αυτών που δεν θέλουν να πάνε να ψηφίσουν είναι επιλογή προς τη δική μας κατεύθυνση, να μας στηρίξουν ακριβώς για να φύγουμε από την απλή διαπίστωση και διαμαρτυρία και να μπούμε σε έναν πλαίσιο επίλυσης των προβλημάτων τους, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Ευχαριστώ θερμά, κύριε, που ήσασταν εδώ. Καλή επιτυχία σας εύχομαι. Εμείς ευχαριστούμε. Στις ευρωεκλογές. Ευχαριστούμε, κυρίες και κύριοι, και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Γεια σας.